στα 7 λεπτά πριν από τις 10. Έχουμε βγει λίγο εκτός χρόνου. Θα πάμε λίγο πιο πίσω το δελτίο, γιατί έχουμε έναν ακόμη υποψήφιο να παρουσιάσουμε αυτή τη στιγμή. Θα πάμε σε κάτι διαφορετικό, να το πω, σε κάτι καινούριο. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Αντώνη Τροχαλάκη, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής Χανίων με το Κόμμα Ελλήνων Πειρατών. Ένα νεοειδρυθέν, τουλάχιστον όσον αφορά την Ελλάδα, κόμμα. Ιδρύθηκε στις 14 του Γενάρη του 2012 και επισημοποιήθηκε, όπως διαβάζουμε στην επίσημη ιστοσελίδα του, στον Άριο Πάγο στις 10 Φεβρουαρίου του 2012. Πολύ πρόσφατα, ο κύριος Αντώνης Τροχαλάκης είναι ο μοναδικός υποψήφιος του Κόμματος Ελλήνων Πειρατών στα Χανιά. Καλή σας ημέρα, κύριε Τροχαλάκη. Καλημέρα, καλημέρα. Λοιπόν, οι πειρατές, το κόμμα των πειρατών μπορεί να είναι πρωτοεμφανιζόμενο σε εκλογική διαδικασία στην Ελλάδα και νέο ιδρυθέν, όμως έχει μια ιδιαίτερη δυναμική στην Ευρώπη. Ξεκίνησε από σκανδιναβική χώρα, αν δεν κάνω λάθος, και αυτή τη στιγμή στη Γερμανία είναι με τις δημοσκοπήσεις, σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις, τρίτο κόμμα, ή κάνω λάθος? Ναι, στη Γερμανία είναι τρίτο κόμμα στις δημοσκοπήσεις. Έχουμε ήδη 2 ευρωβουλευτές από Σουηδία. Υπάρχουν βουλευτές στη Γερμανία, σε κρατήδια. Υπάρχουν δημοτικοί σύμβουλοι. Έχετε περίπου 19 βουλευτές σε όλη την Ευρώπη και 201 δημοτικούς συμβούλους. Ναι. Ναι, αυτό που πάμε να κάνουμε εμείς είναι κάτι πανευρωπαϊκό, δεν περιχαρακώνεται στα σύνορά μας μόνο, αλλά δεν αγνοεί και την πραγματικότητα που υπάρχει εδώ πέρα. Οι πειρατές είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε το 2006 στη Σουηδία, με κάποια βασικά προτάγματα, τα οποία ήταν πρωτόγνωρα, ας πούμε, ακόμη για τον πολιτικό σκηνικό, και αυτό ήρθαν να κάνουν οι πειρατές και εδώ πέρα στην Ελλάδα, να αλλάξουν κάποια κακώς κείμενα και να βάλουν αιτήματα όπως την απόλυτη διαφάνεια, την περισσότερη δημοκρατία, την περισσότερη συμμετοχή, να μάθουμε επιτέλους όλοι να κάνουμε και την αυτοκριτική μας, αλλά πάνω απ' όλα να συμμετέχουμε και να δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει ότι αν πάρει την κατάσταση στα χέρια του, μπορεί πραγματικά να αλλάξει τα πάντα. Πριν μας εξηγήσετε έτσι πιο συγκεκριμένα τις θέσεις και τις προτάσεις σας, θα ήθελα λίγο να σταθούμε σε κάτι. Σε όλη αυτή την προεκλογική περίοδο ακούμε όλους τους εκπροσώπους να μιλάνε για την αριστερά, να μιλάνε για τις συμμαχίες στην αριστερά, να μιλάνε για τα πρώην, έτσι συνήθως θα αναφέρουν μεγάλα κόμματα, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία. Εσείς έτσι κάπως αυτοπροσδιορίζονται τέλος πάντων οι πολιτικοί σχηματισμοί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Εσείς πού θα τοποθετούσατε τους πειρατές? Αριστερά, δεξιά, αριστερότερα, δεξιότερα, ή δεν μπαίνετε καθόλου σε αυτή τη λογική? Δεν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Μας αρέσει να λέμε ότι είμαστε το νέο λειτουργικό σύστημα, δηλαδή ότι πέρα και πάνω από θεωρήσεις, οι οποίες βέβαια έχουν βάση, αλλά οι λύσεις που προτείνουν πλέον μοιάζουν για τον κόσμο κάπως ας πούμε παροχημένες. Όχι ότι πολλά πράγματα εφαρμόζονται, βλέπουμε τι γίνεται στην κάθε χώρα που εφαρμόζονται. Εμείς ήρθαμε να προτείνουμε καινούργια πράγματα, να καλέσουμε τον κόσμο σε συμμετοχή για να καταλάβει ότι, ας πούμε, η πραγμάτωση της άμεσης δημοκρατίας δεν είναι κάτι το μακρινό. Απλά να θέλουμε να συμμετέχουμε σε όλα τα επίπεδα της πολιτικής ζωής. Δηλαδή οι πολίτες μεταξύ τους, σε διαμερισματικό επίπεδο, τοπικό, περιφερειακό και τελικά εθνικό, το οποίο ανοίγει ένα δημόσιο διάλογο και φέρνει τον πολίτη στο προσκήνιο πραγματικά όμως αυτή τη φορά. Δηλαδή όχι προσχηματικά που κάνουν τα άλλα κόμματα. Μάλιστα. Γιατί η φράση «ο πολίτης στο προσκήνιο» είναι φράση κλισέ σχεδόν. Κοντεύει να είναι φράση κλισέ. Απλά όταν μιλάμε για άμεση δημοκρατία και δημοψηφίσματα, και δηλαδή καλούμε τον κόσμο στην ουσία να καταλάβει ότι μπορεί να συμμετέχει πέρα των 4 ετών που συμμετέχει, ρίχνοντας μία ψήφο και μετά καθισμένο σε ένα καφενείο μπορεί να καταργείται ότι έκανε ένα λάθος ή ένα σωστό ή εν πάση περιπτώσει. Στην περίπτωσή μας, εμείς αυτό που προτείνουμε και είναι ένα από τα βασικά. Περιγράφετε πώς λειτουργεί η δημοκρατία μας, συγγνώμη για τη διακοπή, τα τελευταία πόσα χρόνια, έτσι. Ψηφίζουμε κάθε 4 χρόνια, έχουμε δημοκρατία και μετά, όπως λέτε, κάπου δεν πρέπει να αλλάξει αυτό όμως. Εμείς καλούμε τον κόσμο να συνειδητοποιήσει ότι μπορεί να τα αλλάξει, και υπάρχουν και παραδείγματα σε άλλες χώρες. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν πρέπει συνέχεια να κατηγορούμε τον Έλληνα ότι είναι έτσι, ότι είναι αλλιώς. Υπάρχει μια σαφή τάση παντού και κυρίως στην Ελλάδα τώρα με αυτά που γίνεται, αλλά και σε όλη την Ευρώπη,
ο πολίτης να συμμετέχει στο επίπεδο που καταλαβαίνει ότι, ότι το κράτος παίρνει αποφάσεις εις βάρος του ή εν αγνία του, εν πάση περιπτώσει. Και όταν το καταλάβει αυτό, πιστεύουμε ότι θα μπορέσει να διεκδικήσει αυτό που γίνεται σε άλλες χώρες, όπως στην Ελβετία, ας πούμε, τα δημοψηφίσματα. Και να τα προκαλέσει, μάλιστα, όχι απλά να τα διεκδικήσει. Εχμής σε όλα αυτά που μας αναφέρετε, και εγώ, επειδή διάβασα και την ιδρυτική σας διακήρυξη, η οποία είναι και πολυσέλιδη και πολύ ενδιαφέρουσα, εχμής σε όλα αυτά είναι το ζήτημα της ψηφιακής επανάστασης το οποίο ζούμε αυτήν την εποχή, έτσι. Πώς το διαδίκτυο, η ψηφιακή επανάσταση, όπως λέτε και εσείς στην ιδρυτική σας διακήρυξη, θα μας οδηγήσουν σε μια άλλη κατεύθυνση, σε κάτι διαφορετικό? Ναι, αυτό θα γίνει τελικά όταν καταπολεμήσουμε, ας πούμε, εδώ ένα κομμάτι που υπάρχει στον πληθυσμό με ψηφιακό αναλφαβητισμό. Δηλαδή, τι εννοώ, εμείς αναγνωρίζουμε ότι αυτή τη στιγμή όλος ο ελληνικός πληθυσμός δεν έχει πρόσβαση στο διαδίκτυο. Υπάρχει και έρευνα πρόσφατη της Eurostat που λέει ότι είμαστε από τους Έλληνες, από τους Ευρωπαίους, αν εξαιρείς κάποιες χώρες όπως Ρουμανία και δεν ξέρω ποιες άλλες, που χρησιμοποιούμε λιγότερο το διαδίκτυο από όλες τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Είναι ένα γεγονός αυτό. Ναι, είναι ένα γεγονός. Εμείς βέβαια θέλουμε να το αλλάξουμε αυτό, αλλά μαζί με την αλλαγή του και στην πορεία του, θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο τι σημαίνει αυτό το πράγμα για αυτόν, η ψηφιακή επανάσταση, και πώς μπορεί είτε να χειραγωγηθεί από το σημερινό κατεστημένο και να γίνει κάτι που στο μέλλον θα είναι πραγματικά κάπως ζωφερό, ή πώς μπορεί να χειραφετηθεί μέσα από τη ψηφιακή γνώση και την ελευθερία ανταλλαγής ιδεών και γνώσεων, ούτως ώστε να νιώσει ότι πραγματικά είναι μέρος του όλου, χωρίς να υπάρχουν ας πούμε φράγματα και έτσι, να επισύεται συνέχεια μια ποινή ή να νιώθουν, ας πούμε, ότι μπορεί αυτό να τους φακελώσει ή οτιδήποτε. Δηλαδή, εμείς ήρθαμε εδώ για να υπερασπιστούμε αυτές τις ελευθερίες που υπάρχουν τώρα. Είναι εδώ ο μεγάλος αδελφός πάντως, το γνωρίζετε. Είναι, ναι. Είναι, δηλαδή, εμείς μπορεί για κάποιος να φαντάζει, αν και αυτά που λέμε είναι πολύ πρακτικά, αλλά μπορεί για κάποιος να φαντάζει ότι είμαστε ένα κόμμα το οποίο δεν είναι της στιγμής. Είναι λάθος όμως, γιατί η στιγμή είναι ήδη εδώ. Και θα είναι και για τα επόμενα 10 χρόνια, 15, δεν το παραγνωρίζουμε. Εμείς κάνουμε τώρα ένα πολύ δυναμικό άνοιγμα προς την κοινωνία, λέγοντας πράγματα τα οποία νομίζω όλοι θέλουν. Δηλαδή, στην ουσία, κανονικά όσοι λέμε τώρα, ας πούμε, είναι στο δημόσιο και έχουν κάποια και κομματική ιδιότητα μαζί, που υπάρχουν πολλοί μέσω του συνδικαλισμού, από όσο γνωρίζετε, θα τους καλούσαμε, ας πούμε, να καταθέσουν την κομματική τους ταυτότητα και να κοιτάξουν, ας πούμε, πραγματικά πού πρέπει να πάμε, ας πούμε, πέρα από κόμματα. Και αυτά, και εμείς αυτό που πιστεύουμε ότι προτείνουμε δεν είναι απλά ένα κομματικό, ας πούμε, έτσι, στενά κομματικό πλαίσιο. Είναι μια λύση και για την ίδια την κοινωνία. Δηλαδή, να καταλάβει ότι με τη συμμετοχή της μπορεί να πάει τα πράγματα ένα σκαλί παραπάνω, αν όχι πολλά. Είναι αλήθεια ότι στις δημοσκοπήσεις μέχρι τότε που εκείνες δημοσιεύονταν τουλάχιστον είχατε ένα καλό ποσοστό για πρωτοεμφανιζόμενο και μάλιστα μηνών κόμμα στη χώρα? Κοιτάξτε, τέλη Φλεβάρι ήμασταν στην πρώτη, δηλαδή 10 Φλεβάρι πήραμε την νομιμοποίηση από τον Άριο Πάγο, στις 10 Φλεβάρι λοιπόν, στη συνέχεια στο τέλος του μήνα ήμασταν στο μισό της εκατό. Μετά στο τέλος του επόμενου μήνα, από μια άλλη εταιρεία από την Public Issue, καταγραφήκαμε γύρω στο 1,7%. Συμπλήν αυτά βέβαια όλα. Υπήρχε μια δυναμική, απλά πιστεύω ότι τις εβδομάδες τις προηγούμενες, κυρίως στις δημοσκοπήσεις, τεχνιέντως μπήκαμε στο άλλο κόμμα, ενώ υπήρχε η τάση να ανέβουμε... στο σωρό. Συγγνώμη. Στο σωρό, λέω. Στο σωρό, ναι. Στον οποίο σωρό βέβαια βάζουν το ανταρσία, δηλαδή τα λεγόμενα μικρά κόμματα. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος έχει χειραφετηθεί και παρόλα από το κανάλι που προσπαθούν να τον βάλουν οι δημοσκοπήσεις, θα ξεφύγει, θα σπάσει αυτό το δεσμά και θα ψηφίσει σύμφωνα με τις αρχές που έχει το κάθε πρόγραμμα και τι πρεσβεύει, γιατί έχετε καταλάβει ότι αυτό που έχει πάθει ο κόσμος είναι ότι κάπου έφτανε κοντά στην κάλπη, ας πούμε, και έλεγε εντάξει, δεν θα ψηφίσω το μικρό ή τον οποιοδήποτε, γιατί μπορεί να μην μπει στη Βουλή και αυτά. Πάει χαμένη ψήφος μου, ναι. Ναι, αυτά πιστεύω πρέπει να τα ξεπεράσει κάποια στιγμή ο κόσμος, γιατί είναι και ένα έλλειμμα δημοκρατίας αυτό που γίνεται. Αυτά μας είχαν τόσα χρόνια στο δικομματισμό αυτές οι λογικές.
Θέλω, κύριε Τροχαλάκη, κάτι τελευταίο να σας ρωτήσω και ελπίζω να μας δοθεί δυνατότητα να ξανασυζητήσουμε, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Στην ιδρυτική σας διακήρυξη κάνετε λόγο για περισσότερη δημοκρατία, περισσότερη συμμετοχή, για την προστασία των προσωπικών δεδομένων, όπως είπαμε, κινδυνεύουν αυτά, απειλούνται, είναι αλήθεια, για την διαφάνεια στο κράτος και πολλά άλλα πράγματα. Δεν βλέπω, τουλάχιστον αν πρόσεξα καλά εγώ, να προτείνετε κάτι, γιατί όλοι αυτές τις μέρες μιλούν για τις λύσεις που δίνουν για να βγούμε από την κρίση, για τη διέξοδο και όλα αυτά. Δεν βλέπω να έχετε κάποια πρόταση για να βγούμε από την κρίση. Μέσα από το γενικότερο αυτό πλαίσιο που προτείνετε στην ελευθερία, στην άμεση δημοκρατία, πιστεύετε ότι θα βγούμε σταδιακά και από την κρίση? Αυτό είναι το σκεπτικό σας? Εν μέρει είναι αυτό. Πολύ απλοποιημένα τώρα λόγω της πίεσης του χρόνου. Ναι, εν μέρει είναι αυτό το σκεπτικό, γιατί φανταστείτε ότι κοντεύουμε να είμαστε κοντά στο 25% του ετήσιου προϋπολογισμού να έχει κάποια άμεση ή έμεση σχέση με διαφθορά και αδιαφάνεια. Δηλαδή να γίνονται τα γνωστά που γίνονται με απευθείας αναθέσεις, τελευταία στιγμή, να μην μακρηγορώ εν πάση περιπτώσει σε αυτό. Και βέβαια, εντάξει, έχουμε πρόγραμμα οικονομικό. Δηλαδή μπορούμε να δεχτούμε, ας πούμε, μια επιτροπή λογιστικού ελέγχου και αυτά. Απλά δεν μπορούμε να λέμε ότι κάποια πράγματα, ας πούμε, που αναφέρονται ότι έπρεπε να έχουν γίνει τόσα χρόνια δεν έχουν γίνει και καλώς δεν έχουν γίνει και να μην γίνουν. Δεν μπορούμε να το πούμε αυτό. Απ' την άλλη όμως δεν μπορούμε να καταπιούμε και εμάς όλο αυτό ένα τεράστιο βάρος που έχει μπει πάνω στην ελληνική κοινωνία, με χρέη, με τόκους και πανωτόκια και παιχνίδια, εν πάση περιπτώσει, των αγορών. Εντάξει, οι αγορές φαντάζομαι κάτι απρόσωπο. Εμείς, σαν πανευρωπαϊκό κίνημα, είμαστε εδώ για να τις χαλιναγωγήσουμε, για να τις αποκλιμακώσουμε και να βάλουμε ξανά τον άνθρωπο εκεί που πρέπει. Δηλαδή, να μην ξεχνάμε ποιος είναι αυτός που πρέπει να είναι πάντα στο επίκεντρο της πολιτικής. Και αυτό ήρθαμε εμείς σαν πολίτες και όχι σαν πολιτικοί να το δείξουμε. Μάλιστα. Και για να κλείσουμε, να φέρω και μία φράση ενός φίλου του συνδυασμού σας στην ιστοσελίδα την επίσημη του Κόμματος Ελλήνων Πειρατών, σε σχέση και με αυτό που σας ρώτησα, που λέει: «Προτιμώ να φωτίσω και να δω τις άπειρες δυνατότητες του κόσμου που ανατέλει και όχι τις 2-3 λύσεις του παλαιού». Με αυτή την φράση να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Τροχαλάκη. Να ευχηθώ και σε εσάς καλή επιτυχία, όπως κάνω σε όλους τους υποψηφίους. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα.